Θα είμαι σύντομος, κύριε Πρόεδρε. Ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη από το Σώμα για το προχωρημένο της ώρας και ενώνω και εγώ τη φωνή μου με όσους αισθάνονται ότι θα πρέπει να υπάρξει μέρημνα για να ολοκληρώνονται οι συζητήσεις ώρες ανθρώπινες και να μπορεί και ο κόσμος να τις παρακολουθεί και να βγάζει τα συμπεράσματά του. Δυστυχώς η κουβέντα διεξήχθη με πολλές κεκτημένες ταχύτητες. Και εντάξει, κύριε Γιακουμάτο, σας παρακαλώ. Και όταν λέω κεκτημένες ταχύτητες, διατυπώνονται και διατυπώθηκαν απόψεις ότι το πρόβλημα της οικονομικής κρίσης ενδεχομένως να λυθεί εάν τρέξουμε στα διεθνή δικαστήρια στελέχη των θεσμών. Από διάφορες πλευρές επίσης ακούστηκε ότι όλα τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας προκύπτουν από τη συμμετοχή στο κοινό νόμισμα. Αυτό είναι απολύτως ψευδές. Ξεκινώντας, θέλω να υπογραμμίσω ότι αυτή τη στιγμή εθνικό νόμισμα σε αυτές τις συνθήκες χωρίς αποθεματικά ξένου συναλλάγματος θα σήμαινε τη σχεδόν άμεση προσφυγή της χώρας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και χωρίς ευρωπαϊκούς θεσμούς. Πρόκειται για μια άποψη η οποία αρνείται να δει τα εγγενή προβλήματα της ελληνικής οικονομίας και επαναλαμβάνω ότι διεξήχθη η συζήτηση με κεκτημένες ταχύτητες και από τη μεριά των κομμάτων της αντιπολίτευσης, οι οποίες φωνές ήρθαν εδώ να κάνουν κριτική για το επίπεδο του ΦΠΑ, για τη φορολόγηση των αγροτών, για το γεγονός ότι ψηφίζεται αυτός ο κώδικας πολιτικής δικονομίας, οι ίδιες δυνάμεις που ζητάγαν αυτά τα μέτρα να τα αποδεχθούμε από τις αρχές Ιουνίου και ζητάγαν και από τον ελληνικό λαό να τα επικυρώσει δια της ψήφου του στο δημοψήφισμα. Δυστυχώς λέω, και αυτό αναπαράγεται και δεν θα έπρεπε, υπάρχουν αντιλήψεις οι οποίες ταυτίζουν την Ευρώπη με την εφαρμογή αυτών των μέτρων. Και αυτό δεν θα έπρεπε να είναι το συμπέρασμα. Και δεν θα έπρεπε να είναι το συμπέρασμα διότι παρακολουθήσαμε όλοι, οι περισσότεροι φαντάζομαι, τη συζήτηση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, όπου το ερώτημα έχει περάσει στη νέα φάση. Το ερώτημα δεν είναι πλέον μέσα ή έξω από την Ευρώπη. Το ερώτημα είναι ποια Ευρώπη. Και σε αυτό θα έχουν την άνεση, νομίζω, όλες οι πολιτικές δυνάμεις να τοποθετηθούν. Λένε ότι φέρνουμε μια συμφωνία η οποία είναι χειρότερη από τα δύο προηγούμενα μνημόνια. Είναι απολύτως προφανές ότι αυτό δεν ισχύει. Είναι βεβαίως μια συμφωνία δύσκολη. Έχει στοιχεία τα οποία θα δημιουργήσουν υφεσιακές τάσεις και μην διαμαρτύρεστε για το θέμα της υιοθεσίας του προγράμματος. Επαναλαμβάνω, όποιος παρακολούθησε τη συζήτηση στο Ευρωκοινοβούλιο θα διαπίστωσε ότι πάρα πολύ σημαντικές και ευάριθμες δυνάμεις εκεί αρνήθηκαν ότι αυτό το πρόγραμμα έχει τα στοιχεία εκείνα που θα το καταστήσουν κατά ανάγκη αποτελεσματικό. Εμείς λέμε καθαρά και εξάστερα, αυτό το πλαίσιο συμφωνίας μπορέσαμε και φέραμε. Και εάν κάποιος νομίζει ότι θα μπορούσε να φέρει καλύτερη συμφωνία, δεν έχει παρά να το ισχυριστεί. Αν κάποιος νομίζει ότι άλλη κυβέρνηση και άλλος πρωθυπουργός μπορεί καλύτερα, δεν έχει παρά να το πει ευθέως. Αυτή η κυβέρνηση εξάντλησε και την εντολή και τα όρια της διαπραγμάτευσης. Έθεσε το ζήτημα του χρέους, έκανε δημοψήφισμα, έκανε στάση πληρωμών στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ανέδειξε διεθνώς το ελληνικό ζήτημα ως ευρωπαϊκό, διαπραγματεύτηκε ως την τελευταία στιγμή. Αυτό το γνωρίζουν άπαντες. Θυμηθείτε, κυρίες και κύριοι της αντιπολίτευσης, τι ζητούσαν στην αρχή για τη δημόσια περιουσία? Ταμείο με έδρα το Λουξεμβούργο, με τη γνωστή ξένη διοίκηση και 50 δισεκατομμύρια δημόσια περιουσία, η οποία θα πουληθεί αποκλειστικά για να εξοφληθεί το χρέος. Το Ταμείο είναι στην Ελλάδα με ελληνική διοίκηση και στη διάρκεια του δανείου θα δημιουργήσει αξίες 50 δις, οι οποίες θα πάνε και στην ανάπτυξη αλλά και στη στήριξη του τραπεζικού συστήματος. Λένε, και ολοκληρώνω, ότι με το δημοψήφισμα χάσαμε έδαφος. Θυμηθείτε που ήμασταν πριν το δημοψήφισμα. Οι εταίροι ζητούσαν στις αρχές Ιουνίου 5μηνη παράταση με 4 αξιολογήσεις μέσα στο καλοκαίρι και μετά το 5μηνο νέα προαπαιτούμενα. Άμεση κατάργηση του ΕΚΑΣ, ιδιωτικοποίηση του ΑΔΜΙΕ, άμεση εφαρμογή της ρήτρας μηδενικού ελλείμματος. Το ΕΚΑΣ παραμένει μέχρι το 2020 όπου και θα αντικατασταθεί, ενώ για τα άλλα δύο ζητήματα είναι σαφής και ρητή στη συμφωνία η γραμμή η οποία λέει ότι μπορούμε να βρούμε ισοδύναμα, και εδώ θα περιμέναμε και τη συμβολή της αντιπολίτευσης.
Αυτή τη στιγμή είμαστε μπροστά σε μια συμφωνία με τριετή χρηματοδότηση. Το ζήτημα του χρέους έχει ανοίξει και υπάρχει δέσμευση για το επενδυτικό πακέτο. Μπορεί κανένας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να ψηφίσει το γεγονός ότι δεν γίνονται άλλες απολύσεις στο δημόσιο? Ότι το ζήτημα των εργασιακών σχέσεων και των ομαδικών απολύσεων είναι ανοιχτό για το μήνα της διαπραγμάτευσης? Ποιος μπορεί αυτό να το αγνοήσει και να το μηδενίσει? Ότι δεν αλλάζει το πλαίσιο προστασίας της πρώτης κατοικίας? Ποιος μπορεί να αγνοήσει ότι η Γερμανία έχει υποστεί σφοδρή κριτική από φίλους και εταίρους, από μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μη, για την τακτική της? Ποιος μπορεί να θεωρήσει ότι αυτό είναι ένα γεγονός μηδενικού πολιτικού αποτελέσματος? Επαναλαμβάνω, εμείς δεν πανηγυρίζουμε, δεν κρύβουμε τις δυσκολίες, δεν κρύβουμε τα αρνητικά, δεν κρύβουμε ότι κάναμε και υποχωρήσεις, αλλά λέμε ξανά ότι αυτή πιστεύουμε ότι ήταν η συμφωνία που μπορούσε κατά το εφικτό να έρθει. Με δεδομένο λοιπόν αυτό το πλαίσιο της συμφωνίας, αυτή η κυβέρνηση έχει πολλά να κάνει και πολλά που περιμένει ο λαός από εμάς. Αναφέρθηκαν και άλλοι υπουργοί και ο Υπουργός των Οικονομικών πιο πριν και για τη φοροδιαφυγή και για τη διαφθορά. Με χαρά λέω και εγώ ότι το νομοσχέδιο για τις τηλεοπτικές άδειες είναι ήδη στη διαβούλευση και επιτρέψτε μου να πω ότι θα περιμένω με ενδιαφέρον την τοποθέτηση όλων των κομμάτων, αλλά δεν μπορώ παρά να απαντήσω στην κριτική η οποία ακούστηκε ότι κάποιον εμείς θέλουμε να ευνοήσουμε δι' αυτού του νομοσχεδίου. Δεν ευνοούμε κανέναν, κανένας δεν μοριοδοτείται, δεν υπάρχουν κεκτημένες ταχύτητες για κανέναν από τους υπάρχοντες, δεν υπάρχει κανένα προνόμιο για κανέναν από τους επίδοξους νεοεισερχόμενους. Καθαροί κανόνες, ενιαίοι κανόνες για όλους, και αυτό νομίζω ότι θα έπρεπε να εκτιμηθεί και θα το πω με λύπη κυρίως από τον Γενικό Γραμματέα του ΚΚΕ, τον οποίο και προσωπικά εκτιμώ, διότι άφησε κάποιο υπονοούμενο ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να χαρίσουμε χρέη. Ο Ομιλών έκανε τον καταλογισμό των οφειλών των τηλεοπτικών σταθμών που δεν είχαν κάνει οι προηγούμενες κυβερνήσεις και νομίζω ότι τέτοια κριτική δεν θα έπρεπε να εκτοξεύεται. Θα ολοκληρώσω εδώ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, και θα πω ότι γνωρίζουν, κυρίως οι βουλευτές της πλειοψηφίας, ότι οι προσδοκίες αντίπαλων πολιτικών δυνάμεων εντός και εκτός της χώρας για την ανατροπή αυτής της κυβέρνησης δεν έχουν εκμηδενιστεί. Θα είναι ζωντανές και σε αυτή τη φάση και στην επόμενη, και αυτές τις προσδοκίες εμείς ως βουλευτές της πλειοψηφίας οφείλουμε, μπορούμε και πρέπει να τις καταστήσουμε ανενεργές και να ανοίξουμε και να βαδίσουμε μαζί ένα δρόμο ελπίδας για τον ελληνικό λαό. Σας ευχαριστώ πολύ.